Μιλιάζες εκτελεί. Τα Κώστα διώχνει. Φορτούνης. Καταπληκτική πάσα για τον Πάρντο. Ανεβαίνει στην περιοχή ο Ντουρμάζ. Ο Πάρντο θέλει να φύγει από τον Τσιντότα, ο οποίος είναι νικητής στην πολεμαχία. Και βγαίνει μακριά και παραχωρεί το πλάγιο στο 8. Ρωμαίου από το λάθος του Φορτούνη. Σέντρα για το Μάντζιο. Σήκωσε ο βοηθός για offside. Και εδώ δεν υπάρχει offside στην πάσα για το Μάντζιο. Ελευθερώνεται ο Πάρντο μέχρι να βγει ο Μιλιάζης. Έγινε η σέντρα πιο πολύ για τον Ντουρμάζ που τελικώς έκανε την κεφαλιά. Ο Φορτούνης έχει χώρο. Ο Φορτούνης, δεύτερη προσπάθεια του Ολυμπιακού να χτυπήσει την κόντρα με την πάσα για το Χάρα στην πλάτη της άμυνας. Πλασάρει στον Τσιντότα. Χαρά. Ελαντελαουή. Άρχισε ο Μίγκας, η κεφαλιά, out. Στο 33 ο Πάρντο. Φορτούνης. Εξαιρετική πάσα για τον Ελαντελαουή, έξω. Μίγκας έχει μείνει αριστερά, ο Γιακουμάκης προσπαθεί να κινηθεί. Στην επίθεση, πάλι offside, ο Μάντζιος. Υπόδειξη για offside. Δεύτερη στην οποία ο Μάντζιος καλύπτεται. Περνάει ο Μάντζιος έξω. Από δύσκολη θέση, Σαλίνο κράτησε την μπάλα. Τους πέρασε όλους ο Σαλίνο και γυρίζει στον Τσιντότα. Φορτούνης πήρε την κόντρα, ωραίο σουτ και δυνατό σουτ στο 57. Φορτούνης, Ντομίνγκες, πάσα για το Σεμπά, ο Τσιντότας βγήκε, ο Χάρα θέλει να πλασάρει, εκεί ελέγχει ο Τριποτσέρης. Μάρκοβιτς θα κρατήσει την μπάλα. Ο Μάντζιος στο σουτ. Ο Ρομπέρτο ελέγχει στο 72. Ντοσεβί, δοκάρι. Και Φορτούνης στα σώματα του Στάθη. Και γυρίζει ο Φορτούνης για να διώξει ο Γουόν. Ντομίνγκες, πάλι σέντρα. Τσιντότας ελέγχει, δοκάρι. Και Μιλιάζες μακριά. Δεύτερο δοκάρι σε 4 λεπτά. Ο Ντομίνγκες έξω. Ωραία εκτέλεση. Κοντρόλ του Σεμπά. Απάντηση του Τριποτσέρη. Μάρκοβιτς. Σεμπά γυρίζει, πιέζει και από την κόντρα γκολ. Φοβερό γκολ στο 89. Απίθανη εξέλιξη στο μάτς. Από κόντρα Ολυμπιακός 1-0. Δεν το πιστεύει ο Μιλιάζες. Απορεί ο Τριποτσέρης. Πανηγυρίζουν οι φίλοι του Ολυμπιακού. Το 1-0 στο 89. 4 λεπτά οι καθυστερήσεις. Ο Φορτούνης στο σούτ, η κόντρα, 2-0 στο 91. Κράτησε ο Τσιντότας 89 λεπτά, αλλά ο Ολυμπιακός βγάζει στο τελευταίο δίλεπτο 2 γκολ. Με τον Μάντζιο να απορεί πραγματικά, αλλά η απομάκρυνση του Ρωμαίου είναι πάνω στο Μιλιβόγεβιτς για το 1-0 και εδώ ο Φορτούνης βλέπει το σούτ να κοντράρει, να πηγαίνει στο δοκάρι για τα δίχτυα.